προβλήματα. Εγώ τα ζω αυτά, δεν είμαι σίγουρη. Εύελιν. Είναι σκηνές από ελληνική ταινία αυτή. Κανονικά. Ναι, ναι, ναι. Καζαμπλάνκα μου. Γεια σου. Γεια σου. Αυτά είναι όλα από τον ίδιο σχεδιαστή. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, άκου να δεις. Το styling λίγο υστερεί σε όλο αυτό. Θα έπρεπε να έχεις τα μαλλιά σου πίσω όλα μαζεμένα, γιατί μπλέκονται με αυτό που έχεις βάλει πίσω και κάπως μπερδεύει όλο αυτό. Mm-hmm. Θέλω δηλαδή να πάω να στα φτιάξω τα μαλλιά σου. Αυτό εδώ στο λαιμό δεν πηγαίνει καθόλου. Καθόλου. Έπρεπε να έχεις βάλει κάτι άλλο. Ίσως ένα σκουλαρίκι από τη μία πλευρά, ίσως τίποτα, ίσως μόνο στα χέρια σου. Αυτά τα ρούχα θέλουν και μία αντιμετώπιση γενικά και σαν γυναίκα, πώς στείνεσαι, πώς στέκεσαι, αλλά και στο υπόλοιπο styling. Δηλαδή, υστερεί πάρα πολύ αυτό το φανταστικό ρούχο στο styling. Τα παπούτσια μου αρέσουν. Ενώ μου αρέσει πάρα πολύ τα ρούχα σου, δεν μου αρέσει καθόλου το styling. Σου πάνε πάρα πολύ τα χρώματα, by the way. Ευχαριστώ. Δύο. Μάλλον περίμενες κάτι παραπάνω, ε. Ναι. Λάκη. Ο Nick Knight κάνει μαυρόσπρα πράγματα πολύ ωραία. I know. Και νομίζω ότι θα σου πήγαινε ένα ωραίο μαυρόσπρο στην περίπτωση που τόσο πολύ τον επιθυμείς και όντως είναι ένα ταλέντο αξιόλογο. Δεν έχω πολύ γνώση για τα τόσο 50s και 60s ρούχα. Δεν ξέρω αν πρέπει να τα θαυμάσω, να τα απορρίψω. Να τα κάνω πιο μοντέρνα που δεν μπορεί να τα αγγίξεις. Στην περίπτωση του Φιόγκου όμως, επειδή αυτή η εσάρπα έχει, η ετόλ μάλλον, έχει ένα φιόγκο υπέροχο πίσω, είναι αναξιολόγητος και είναι κρίμα. Μήπως να το φέρεις εδώ στο νόμο, φαίνεται περισσότερο για να δω αν θα βγάζαμε εκείνο το φιόγκο ή όχι, να τη φέρεις να τη ρίξεις εδώ. Α, τύπου να είναι από εδώ, εκεί. Ή από εδώ ή από εκεί, ναι, από εδώ. Ωραίο. Φέρτε ο νόμο στο φιόγκο, να πέσει εδώ στο νόμο. Εκεί. Εκεί. Γιατί έπρεπε να έχει τον άλλο φιόγκο. Αυτό έτσι μου άρεσε περισσότερο. Αυτό θα άλλαζα. Δηλαδή δεν ξέρω, το αδικήσαμε αυτό το ρούχο. Εντάξει, δεν είναι, αφού το πήρες από σχεδιαστή που έκανες το φιόγκο να τον φτιάξεις. Όχι, ενώ τον φιόγκο των άλλων, για να τον αφήσουμε πάνω και να το ρίξουμε πίσω την ετόλ όπως την είχες, θα έπρεπε να είναι πιο βαλμένος διαφορετικά. Εξέχει πάρα πολύ. Και ωστόσο θα σου έφυγε, θα μοντελάριζε και το ρούχο επάνω σου. Που το ρούχο δεν είναι. Είναι κρίμα. Γιατί αν το έκανε μια ωραία μέση, ίσως θα είχε μια άλλη συμπεριφορά. Εδώ δηλαδή μπροστά είναι κάπως. Δηλαδή προσέφερε στη φιγούρα σου την υπέροχη για τέτοιο είδος ρούχου σε λάθος αποτέλεσμα. Στέλιο, εσένα ποια είναι η άποψή σου? Καζαμπλάνκα, τα μαλλιά σου δεν ταιριάζουν καθόλου με αυτό το look. Εδώ θα ήταν πάρα πολύ ωραία τα μαλλιά σου όπως ήταν πριν. Δηλαδή είναι πάρα πολύ κόντρα. Λοιπόν, το φόρεμα αυτό δεν σου πάει. Έπρεπε να είναι ένα πάρα πολύ κοντό φόρεμα και ένας τεράστιος φιόγκος. Να λείπει εσάρπα, θα λέγα εγώ, να λείπει το κόσμημα, δεν ταιριάζει καθόλου, να έχεις μια πάρα πολύ ωραία τσάντα και ένα ωραίο παπούτσι, το οποίο παπούτσι αυτό είναι, αν φύγει δηλαδή εσάρπα, φαίνεται πάρα πολύ άχρωμο σε σχέση με το φόρεμα. Δεν μ' άρεσε σήμερα καθόλου. Άκου τώρα να δεις εξέλιξη, ε. Ναι, πώς τα φέρνει η ζωή. Σοκ. Και δέος. Τελική βαθμολογία 8,3. Εντάξει. Εντάξει. Θα πορευθούμε. Καλά, σίγουρα θα πορευθούμε.